για την καλή σου την τύχη, μιας και το χώμα του τόπου σου θέλει να πατήσεις πάλι. Είναι φρικτό για ένα φίλο το φίλο του να κάνει. Ό,τι με ρώξε προβόλισμα, κάνεσαι αλίμονο, αλίμονο! Ποιον από τους δύο πρέπει εγώ να κλάψω? Ποιος από τους δυο σας είναι ο πιο δυστυχισμένος? Ποια να είναι η νέα που σαν γνήσια Ελληνίδα μας ρωτάει για τον πόλεμο της Τρίας, τον Αχαιών τον γυρισμό, για το κομμάτι τον Κάλκα, τον Έντο Αχιλλέα, πως πόνεσε το δύστυχο Αγαμέμνονα. Ρωτάει για τη γυναίκα του, μα και για τα παιδιά του. Αργίτησα είναι. Αλλιώς γραφή δεν θα έστελνε. Ούτε τόσο θα ζητούσε ένα μάτι. Σαν πως να κρέμονταν από την τύχη του Άργους και η δικιά της τύχη. Με πρόλαβες. Τα ίδια σκεφτόμουν να σου πω, μα και κάτι ακόμα. Είναι ντροπή να ζήσω εγώ, αν εσύ είναι να πεθάνεις. Μαζί σου ήρθα στο ταξίδι, μαζί σου θα έρθω και στον Άδη. Αλλιώς άνατρο και δειλό θα με νομίσουν όλοι. Και θα λένε πως γλίτωσες. Και μόνος μου γίνεις αφήσω που σε πρόδωσα. Μπορεί ακόμα να πούν πως σου έσκαψα τον Λάκκο. Ή πως σου έσκυσα εν έδρα. Το θρόνο να πάρω εγώ σαν άντρα της αδερφής σου. Αυτά φοβάμαι. Και μόνο που το σκέφτομαι ντρέπομαι να μην κατηγορηθώ. Γι' αυτό θέλω να σε ακολουθήσω και στο θάνατο σαν φίλος. Τις συμφορές μου πρέπει μονάχος να σηκώσω. Αυτό που λες εσύ πόνο και ντροπή θα έρθει σε μένα αν σε σκοτώσω. Κι αν εσύ ζήσεις και κάνεις και παιδιά την αδερφή μου που για γυναίκα σου δώσα, άκληρο το πατογονικό μου δεν θα μείνει ποτέ. Γι' αυτό σου λέω, πήγαινε και ζήσε. Και το σπίτι κυβέρνα του πατέρα. Και στην Ελλάδα σαν θα πας και στο Άργος, μια εντολή σου δίνω. Τάφο ύψωσέ μου και χάραξε ωραία επιτύμβια πλάκα. Και στο Λάκκο της μου να δώσει και δάκρυα και μαλλιά της η αδερφή μου. Πέθανα πες, αφού μαγείασμα πλάι στο βωμό με ράντισε μια αργία. Και τώρα γεια σου, εσύ σου φίλος καρδιακός και σύντροφος στους αγώνες. Κι αν ο Φίβος με ξεγέλασε και από ντροπή για τον παλιό χρησμό του μέσα στη λεπέρα μακριά με πονηριά, αυτή είναι η μοίρα μου. Βασίστηκα σε εκείνο, τον πίστεψα. Της μάνας μου έχω γίνει ο φωνιάς και ανταμοιβή μου είναι ο θάνατος. Και τάφα θα αγγίσω και την αδελφή σου ποτέ δεν θα αγγιθώ. Φίλο θα σε έχω πιο ακριβό σαν θα πεθάνεις από ό,τι σε έχω ζωντανό. Καμιά φορά όμως η μεγάλη αποτυχία φέρνει και μεγάλη αλλαγή. Σώπα, Νάτη, απ' το ναό η γυναίκα βγαίνει. Μπείτε εσείς στο ναό και ετοιμάστε αυτά που το έθιμο απαιτεί.